Η κινητοποίηση είναι 48ωρη προειδοποιητική απεργία, η οποία είχε μεταδοθεί από την προηγούμενη εβδομάδα και η συνέχεια της είναι με Γενική Συνέλευση των Αντιπροσώπων την Τετάρτη και πρόταση για διαρκές από την επόμενη Παρασκευή. Σε απεργιακό κλειό, οι πράκτορες του ΟΠΑΠ κατέβασαν ρολά από σήμερα και για 48 ώρες. Η τελευταία συνάντηση που είχαμε και ήταν και η αιτία της μετάθεσης της προηγούμενης απεργίας ήταν ότι από το Υπουργείο θα κάνουμε μια τελειωτική συζήτηση για το θέμα αυτό. Εμείς παρουσιάσαμε προτάσεις και αυτοί δεν παρουσιάσαν τίποτα. Οι δικές μας προτάσεις είναι προτάσεις οι οποίες είναι, κατά τη γνώμη μας, ό,τι καλύτερο μπορεί να υπάρχει. Μιλάμε για προκαταβολή φόρου με άμεση κατάθεση των χρημάτων ανά εκαθαριστικό, δηλαδή ανά 3 μέρες θα μπαίνουν στα ταμεία του κράτους ζεστό χρήμα, το 10% της προμήθειάς μας. Και αυτοί δεν μας αντιπροτείνουν τίποτα. Αυτό που ζητούν είναι κατάργηση της υποχρέωσης στήρησης βιβλίων από τους πράκτορες, άμεση κατάθεση της νομοθετικής ρύθμισης που κατοχυρώνει το περιεχόμενο των συμβάσεων, αποκλειστική διάθεση όλων των παιχνιδιών της ΟΠΑΠ ΑΕ μέσα από τα πρακτορεία, άμεση ανανέωση και βελτίωση των υφιστάμενων παιχνιδιών με ανταγωνιστικούς όρους, επαναδιαπραγμάτευση της σύμβασης με τον ΟΤΕ και άμεση απόδοση του 35% από την ΟΠΑΠ ΑΕ, άμεση εφαρμογή της απόφασης του Διοικητικού Συμβουλίου της ΟΠΑΠ για επιστροφή των τόκων του εγγυητικού κεφαλαίου και άμεση υλοποίηση της δέσμευσης για ασφαλιστική κάλυψη των πρακτορείων. Όταν θα καθαρίσει το τοπίο των τυχερών παιχνιδιών με το πολυνομοσχέδιο που έρχεται, και εκεί θα πρέπει να δοθούν κάποιες λύσεις σε ορισμένα βασικά θέματα, όπως εσείς αναφέρατε στο ίντερνετ, να μην κάνουμε ένα καζίνο όλη τη χώρα, να μην γεμίσει κάθε σπίτι και ένα καζίνο, ένα μικρό καζίνο. Αυτά είναι θέματα όμως που θα μας απασχολήσουν και είναι ζωτικής σημασίας. Ήδη πάντως οι πράκτορες έχουν προγραμματίσει απεργία για τις 29 και 30 Ιανουαρίου.